Σήμερα είμαστε στην Μπαρλέτα, στην Piazza Federico II di Svevia. Αυτή η πλατεία δημιουργήθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα, σε μια περιοχή που προηγουμένως διέσχιζαν τα τείχη της πόλης, τα λεγόμενα μούρα di Sant'Antonio, τείχη του Αγίου Αντωνίου. Για το λόγο αυτό, αρχικά πήρε το όνομά του από τον Άγιο αυτό. Το σημερινό της όνομα αναφέρεται στο βασιλιά της Σικελίας του πρώτου μισού του 13ου αιώνα, Φρυδερίκου δεύτερου. Τα σπίτια που βρισκόταν σε αυτή την περιοχή κατεδαφίστηκαν για να χτιστούν σύγχρονα κτίρια. Το κτίριο στη βόρεια πλευρά καταλαμβάνει την περιοχή όπου κάποτε βρισκόταν ο κήπος της εκκλησίας του Αγίου Αντωνίου και στεγάζει το τοπικό κέντρο υγείας. Λίγες δεκάδες μέτρα πιο δεξιά, μια πλάκα τιμά τη μνήμη του φιλόσοφου Μπενεντέτο Κρότσε, ο οποίος πέρασε από εδώ το 1944. Το 1987 αποκαλύφθηκε εδώ ένα χάλκινο άγαλμα του Πίου, ενός Αγίου του 20ου αιώνα που είναι ιδιαίτερα σεβαστό στη Νότια Ιταλία. Η πλατεία ήταν πάντα ένας χώρος για παιδικές δραστηριότητες. Στο παρελθόν συχνά φιλοξενούσε Λούνα Πάρκ και κούκλο θέατρα, αλλά σήμερα η πλατεία διαθέτει μόνιμο εξοπλισμό παιδικής χαράς.